Καλώς ήρθες πίσω στο κανάλι Go Gaming για το δεύτερο και σημαντικότερο μέρος της ιστορίας της Rare. Έχουμε μείνει στο 2002, εκεί που η Microsoft ρίχνει στη μάχη των κονσολών το Xbox και προσπαθεί να ηγηθεί στη βιομηχανία του gaming. Στη μάχη της αυτή, σε μια κίνηση ευνηδιασμού και εντυπωσιασμού, χτάει τη Rare έναντι το ποσό των $375 εκατομμυρίων. Οι αδερφοί Stampers κάνουν τις εξής δηλώσεις, με τον Chris Stamper, που είναι πρόεδρος και τεχνικός διευθυντής της Rare, να δηλώνει: «Η αποστολή μας στη Rare ήταν πάντα να φτιάχνουμε τα καλύτερα παιχνίδια της βιομηχανίας για το μεγαλύτερο δυνατό κοινό. Η συνεργασία με τη Microsoft μας δίνει την καλύτερη ευκαιρία να επιτύχουμε αυτόν τον στόχο. Η αφοσίωση και η δέσμευση της Microsoft στους δημιουργούς παιχνιδιών, στην έρευνα και την ανάπτυξη, καθώς και την καινοτομία στο gaming, την έκαναν τον προφανή συνεργάτη για το μέλλον της Rare». Ενώ ο αδερφός του Tim συνεχίζει με τις εξής δηλώσεις: «Πάντα επιμέναμε να φτάνουμε στα όρια της δημιουργικότητας. Και τώρα ήρθε πλέον η ευκαιρία να δημιουργήσουμε παιχνίδια για το Xbox». Με αυτή την ανακοίνωση, η Rare γίνεται το πιο πρόσφατο μέλος μιας οικογένειας, των Microsoft Game Studios. Μεταξύ άλλων, εκεί υπάρχει και η Bungie, η εγκέφαλη πίσω από το χάλο. Μείνε μαζί μας για το δεύτερο και πιο σημαντικό μέρος της ιστορίας της Rare. Φύγαμε για intro. From software, save me from hell pain. This is not the street fight. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας πίσω στον χρόνο και να συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει για την ιστορία της Rare. Εάν δεν το έχεις προσέξει, αυτό είναι το δεύτερο μέρος της ιστορίας της Rare. Για να πας στο πρώτο, σου έχω βάλει το link στην περιγραφή του βίντεο, αλλά θα το βάλω και σε ένα παραθυράκι εδώ για να σε διευκολύνω. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που αγαπήσατε το προηγούμενο βίντεο και θέλω να ξέρετε ότι σε κάθε βίντεο πέφτει πάρα πολύ δουλειά. Δεν θέλω να το αναλύσω περαιτέρω, αλλά να ξέρετε πως περίπου 15 λεπτά βίντεο εντιταρισμένο στο YouTube έχει περίπου 20 ώρες δουλειάς από πίσω. Γι' αυτό θα ήθελα πολύ ευγενικά να σας ζητήσω ένα subscribe και ένα like, εφόσον βέβαια σας αρέσει το περιεχόμενο του Go Gaming. Όλα λοιπόν φαίνεται να κυλάνε εξαιρετικά. Η καλύτερη εταιρεία gaming development στον κόσμο έχει έρθει πλέον στην πιο πλούσια gaming εταιρεία, η οποία είναι η Microsoft. Και η βιομηχανία φαίνεται ότι μόνο θα κερδίσει από αυτήν την εξαγορά. Θα είναι όμως έτσι, ή θα είναι η Rare η πρώτη εταιρεία η οποία θα κάνει μια κακή αρχή για τη Microsoft, όπου κάθε εξαγορά θα χάνεται μέσα στα Xbox Studios. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα παράδοξο γεγονός, το οποίο είχαμε αναφέρει και λίγο και στο προηγούμενο μέρος, όπου επειδή η Microsoft δεν έχει handheld κονσόλα, η Rare εξακολουθεί να αναπτύσσει τίτλους για την Nintendo, αλλά για το Nintendo DS ή το Game Boy Advance. Μερικοί τίτλοι είναι Banjo-Kazooie Grant's Revenge, Donkey Kong Coconut Crackers, Banjo Pilot και Sabrewulf. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε και δύο τίτλους στο κλασικό Xbox. Το ένα είναι το Grabbed by the Ghouls, το οποίο μπορώ να σας πω ότι είχα την τύχη να το παίξω στο πρώτο Xbox, καθώς ήταν η κονσόλα εκείνη τη γενιά που είχα επιλέξει για να έχω και ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, απλά σε καμία περίπτωση δεν έφερνε την έγκλη των τίτλων που είχαμε συζητήσει μέχρι τότε. Ωστόσο, το δικαιολόγησα μέσα μου γιατί λέω είναι μια άγορη προσπάθεια, αλλά είναι και η πρώτη προσπάθεια σε μια νέα πλατφόρμα. Και μετά έχουμε και ένα δεύτερο τίτλο, τον οποίο πραγματικά μου είχε διεφύγει ότι υπήρχε, ήταν το Conker Live and Reloaded, το οποίο ήταν remake από το Conker's Bad Fur Day που είχε βγει στο Nintendo 64 και για όσους δεν το ξέρετε υπάρχει και στο Game Pass μέσω του Backward Compatibility. Άρα μπορείτε να το τσεκάρετε μετά το βίντεο. Για να καταλάβεις όμως πως αυτή η εξαγορά όντως δεν μπήκε με το δεξί στη Microsoft, θα σου πω ένα πολύ αστείο γεγονός. Αποκαλύπτει ο Chris Sivor, διευθυντής του Conker Bad Fur Day, πως όταν η Microsoft αγόρασε τη Rare, λανθασμένα πίστευε πως είχε αγοράσει και το IP του Donkey Kong μαζί. Δηλαδή, οι άνθρωποι δεν ξέρανε τι αγοράζανε, απλά σου λέει. Rare είναι, θα την πάρουμε. Και ό,τι λέει Rare επάνω είναι και αυτό δικό μας.
Συμπεράσματα δικά σας. Με αυτά και με αυτά φτάνουμε στο 2005. Η Microsoft θα λανσάρει το καλύτερο Xbox στην ιστορία της. Ή μάλλον το πιο επιτυχημένο. Οι αδερφοί Stampers είναι εκεί για να στηρίξουν το λανσάρισμα της κονσόλας με δύο παιχνίδια τα οποία βγήκαν και τα δύο το Νοέμβριο της κυκλοφορίας του Xbox 360. Το ένα ήταν το Cameo και το δεύτερο ήταν το Perfect Dark Zero. Και τα δύο αυτά παιχνίδια δεν είχαν ξεκινήσει από το 0. Αντίθετα, ήταν παιχνίδια που προοριζόντουσαν για το GameCube. Ωστόσο, μετά την εξαγορά έγιναν οι απαραίτητες αλλαγές για να βγουν στο Xbox. Και ακόμα καλύτερα στο λανσάρισμα του νέου Xbox 360. Το Cameo Elements of Power ήταν ένα νέο IP όμως από τη μεριά της Rare, το οποίο ήταν σε κλασικές γραμμές platform, όπου ένα εξωτικό είχε δυνατότητα να μεταμορφώνεται σε άλλους χαρακτήρες. Ενώ το Perfect Dark είναι ο τίτλος με τον οποίο καταπιαστήκαμε και περισσότερο στο προηγούμενο μέρος, ήταν το Perfect Dark Zero, prequel του Perfect Dark, όπου διαδραματιζόταν το 2020 και μας επεξηγούσε όλα τα γεγονότα της Τζοάννα που την οδήγησαν στο Ινστιτούτο Γκάρινγκτον. Τις δύσκολες λέξεις τις έχω σκονάκι να ξέρετε. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο να απαριθμούμε 4 τίτλους, 2 στο Xbox Classic και άλλους 2 στο Xbox 360. Έχουμε ένα μέτριο Grabbed by the Coolies, ένα remake του Conquer Bad Fur Day που δεν ήταν και το καλύτερο παιχνίδι της Rare στο Nintendo 64, ένα cameo το οποίο είναι απλά ok, δηλαδή είναι ένα όμορφο ευχάριστο platform, αλλά σε καμία περίπτωση δεν ανταγωνίζεται τον Banjo-Kazooie. Και έχουμε και ένα Perfect Dark Zero, το οποίο αν και είναι αρκετά γυαλισμένο, είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι κατώτερο, παιδιά, σε μηχανισμούς από το προηγούμενο Perfect Dark. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι έτυχε κατά τη διάρκεια της έρευνας πάνω στην ιστορία της Rare να αγοράσω και το Perfect Dark Zero σε συλλεκτική μάλιστα έκδοση, Steelbook για το Xbox 360, και θα σας εξομολογηθώ ότι ενώ είμαι πολύ μεγάλος φαν της σειράς Perfect Dark από το Nintendo 64, όταν είχα έρθει σε επαφή με τον τίτλο στο Xbox 360, τον είχε αγοράσει τότε ένας κολλητός μου, μπήκε πρώτο στο Xbox πριν από εμένα, δεν μου άρεσε. Δεν μου άρεσε σε σημείο να παίξω το πρώτο επίπεδο και να το παρατήσω. Έτσι λοιπόν, αγοράζοντας πριν περίπου ένα μήνα το Perfect Dark Zero για το Xbox 360, το κατέβασα και στο Game Pass και του έδωσα ένα δεύτερο shot. Εδώ θέλω να πω πάνω κάτω τη γνώμη μου, να κάνουμε δηλαδή έτσι ένα διάλειμμα από την ιστορία και να μιλήσουμε λίγο για αυτόν τον τίτλο, καθώς το Perfect Dark, ξαναλέω, είναι ο λόγος για τον οποίο γίνονται τα δύο ιστορικά της Rare. Είναι δυστυχώς πολύ απαγοητευτικός συγκριτικά με τα θεμέλια που έβαλε το πρώτο Perfect Dark. Το gameplay, την αίσθηση που έδωσε, δηλαδή δείχνει να είναι μια καρικατούρα του πρώτου μέρους. Αν και με φτωχότερα γραφικά το Nintendo 64 έναντι του Xbox 360, μιλάμε 2 γενιές. Οι χαρακτήρες έδειχναν αστείοι. Η Τζοάννα έδειχνε τύπου άνιμε. Δυστυχώς είναι ένα παιχνίδι το οποίο, αν και ευχάριστο shooter, έχουμε να κάνουμε με ένα γελίο αντίγραφο του πρώτου. Δυστυχώς. Και τα όπλα ήταν κατώτερα, οι αποστολές ήταν κατώτερες, το level design δεν ήταν καλό, ακόμα και αν αυτός ο τίτλος θεωρήθηκε μέτριος, παίρνοντας τύπου 7-8 ξέρω εγώ για την εποχή του, για μένα όχι, ήταν ένας κακός τίτλος και απογοητευτικός για τη Rare. Άρα, εάν πιάσουμε το όλο ξεκίνημα μέχρι στιγμής, έχουμε μία εξαγορά, έχουμε μία μεταγραφή που είναι σαν να έχουμε φέρει τον καλύτερο παίκτη να παίξει στην πιο ακριβοπληρωμένη ομάδα και η χημεία να πηγαίνει χαλιά. Από εκεί και πέρα, αναφορικά τώρα με τα νούμερα, τόσο το Cameo όσο και το Perfect Dark Zero πουλάνε πάνω από 1 εκατομμύριο το καθένα, με το Perfect Dark να γίνεται το πρώτο παιχνίδι που χτυπάει Platinum Hits των παιχνιδιών του Xbox 360. Το επόμενο λοιπόν παιχνίδι που φτάνει στο Xbox 360 από τη Rare είναι εύκολα και το πιο επιτυχημένο παιχνίδι της Rare μέχρι εκείνη την εποχή, το οποίο ακούει στο όνομα Viva Pinata.
πάνω από τη μισή ομάδα είναι άτομα τα οποία είχαν δουλέψει στον Banjo-Kazooie και ο επικεφαλής ήταν ο Greg Miles. Όλα λοιπόν έδειχναν ότι θα έχουμε ένα νέο επιτυχημένο IP πλέον από τη Rare στο Xbox 360. Ήταν όμως έτσι? Όχι. Το Viva Pinata κάνει ούτε 1,5 εκατομμύριο πωλήσεις, ακολουθώντας τις μέτριες πωλήσεις των παιχνιδιών της Rare στο Xbox 360, και η Rare, αντί να κάνει αυτοκριτική για το έργο της, κατηγορεί τη Microsoft πως δίνει όλο της το marketing στο λανσάρισμα ενός νέου τότε τίτλου, του Gears of War. Για να καταλάβεις γιατί σου λέω ότι το 1 και 1,5 εκατομμύριο είναι λίγες πωλήσεις, το Halo 3 στο Xbox 360 πουλάει 14,5 εκατομμύρια και το Skyrim 13,5 εκατομμύρια. Όλη αυτή λοιπόν η μέτρια πορεία της Rare στο Xbox φέρνει εξελίξεις. Με τους αδερφούς Stampers να την κοπανάνε με τη δικαιολογία ότι πάμε να ανακαλύψουμε νέα ενδιαφέροντα. Και έτσι απλά η Rare μένει χωρίς τους δημιουργούς της, με επικεφαλή να αναλαμβάνει ο Greg Miles. Έτσι λοιπόν η Rare οδηγείται ακέφαλη στο Xbox 360 και την ταφόπλακα έρχεται να ρίξει το επόμενο IP. Banjo-Kazooie Nuts and Bolts. Ποιος σας το ζήτησε? Για όνομα του Θεού, ποιος σας είπε ότι θέλουμε τον Banjo να φτιάχνει αυτοκινητάκια και αεροπλανάκια και να κάνει διάφορες αποστολές και δεν θέλουμε ένα κλασικό Banjo-Kazooie 3. Το παιχνίδι από ένα γαμάτο platform gaming στο Nintendo 64 καταλήγει σε ένα collective, simulating, constructing, δεν ξέρω κι εγώ τι παιχνίδι, το οποίο δεν αρέσει σε κανέναν. Και κάπου εδώ τα πράγματα έχουν αρχίσει και γίνονται πάρα πολύ ζόρικα για τη συνεργασία της Microsoft με την Rare. Εδώ λοιπόν έχουμε τον εξής προβληματισμό. Γιατί μια εταιρεία που μέχρι πρότινος δημιουργούσε αριστουργήματα, κάτω από τη σκέπη της Microsoft, έχει τη μία αποτυχία πίσω από την άλλη. Και όσο και αν βιαστείς να κατηγορήσεις τη Microsoft, πρέπει να γνωρίζεις ότι όλες οι ιδέες για αυτά τα παιχνίδια προερχόντουσαν από τη Rare και όχι από τη Microsoft. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε να αντιμετωπίσουμε κάτι το οποίο το έχουμε ακούσει και πολύ πρόσφατα και το οποίο πραγματικά δεν βγαίνει σε καλό στο Xbox. Είναι για την ελευθερία των στούντιο. Είναι εντελώς διαφορετικά τα πράγματα όταν έχεις να υπηρετήσεις έναν Ιάπωνα σαμουράι, ο οποίος είναι αυστηρός, ο οποίος έχει ποιότητα στα παιχνίδια του, ο οποίος θα σε τεντώσει, θα βάλει τα στούντιο στα άκρα για να του φτιάξουν και από τη μίγα ξύγκι. Γι' αυτό και έχεις και μια κονσόλα σήμερα, το Switch, το οποίο δίνει πόνο, το οποίο ξεπερνάει σε πωλήσεις στο Xbox, και για όλα αυτά γιατί μέσα από μια κονσόλα 2 γενιές πίσω παίρνουμε παιχνίδια τα οποία είναι αριστουργήματα. Και γι' αυτό σίγουρα ευθύνεται η Nintendo. Όταν λοιπόν η Microsoft παίρνει μια δημιουργική εταιρεία, αλλά τη βγάζει σε ένα περιβάλλον τύπου έλα στο ελληνικό δημόσιο και κάνε ό,τι γουστάρεις, έχουμε αυτά τα μέτρια αποτελέσματα. Γιατί έτσι είναι ίσως και το ανθρώπινο είδος. Δεν γουστάρει να δουλέψει, δεν γουστάρει να παιδεύεται, θέλει να πηγαίνει χαλαρά. Σκεφτόντουσαν λοιπόν μια ιδέα η οποία ήταν μετριοπαθής και η Microsoft σου έλεγε φτιάχτω για να αφήσουμε τους δημιουργούς σε ελευθερία. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Και γι' αυτό βλέπουμε μία από τις θρυλικότερες δημιουργούς παιχνιδιών να σβήνει σιγά σιγά μέσα από τη συνεργασία της με τη Microsoft. Την τελευταία της λέξη στο Xbox 360 η Rare θα την πει με το Kinect Sports. Ένα παιχνίδι το οποίο φτιάχνεται για να ανταγωνιστεί το Wii Sports του Wii, το οποίο πήγαινε τάπα εκείνη την εποχή καθώς είχε εισάγει alternative motion controls και ιδιαίτερο gameplay. Αυτός ο τίτλος γίνεται ο πρώτος σε πωλήσεις τίτλος της Rare στο Xbox 360, φτάνοντας συνολικά 3 εκατομμύρια πωλήσεις. Και κάπου εκεί ολοκληρώνεται ο πρώτος κύκλος που κάνει η Rare στο Xbox. Και δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Για πολλούς θεωρείται ότι η Rare έχει πεθάνει στο Xbox και γι' αυτό ένα παλιό group από πολλά μέλη τα οποία αποχωρήσαν από τη Rare κατά την εξαγορά, στείνει το 2014 την Playtonic, μια εγγλέζικη εταιρεία που έχει έναν σκοπό, να επαναφέρει πίσω τον πνευματικό διάδοχο του Banjo-Kazooie. Έτσι, στείνεται μια εκστρατεία στο Kickstarter με σκοπό να επιτευχθεί ο στόχος του $1 εκατομμυρίου για να κυκλοφορήσει το νέο τους IP, το Yooka-Laylee, με αποτέλεσμα να πιάνουν το στόχο μέσα σε μόλις 24 ώρες. Ωστόσο και πάλι το παιχνίδι είναι αρκετά μέτριο. Οι οπαδοί του Banjo δεν ικανοποιούνται και μετά από λίγο καιρό
ακολουθεί και ο διάδοχός του, το Yooka-Laylee The Impossible Lair, το οποίο πάει σε κουλτούρα Mario Bros με 2D side scrolling, που και αυτό δυστυχώς κινείται από το μέτριο και κάτω. Μετά το Xbox 360, το Xbox γνωρίζει το πιο βαθύ σκοτάδι με τον ερχομό του Xbox One. Η κονσόλα και η ίδια η εταιρεία φαίνεται να πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Με τη Rare να κυκλοφορεί το Rare Replay, μια συλλογή 120 παιχνιδιών που αφορούν όλη την ιστορία της Rare, και εκεί να μπαίνει ουσιαστικά και μια τυπική τελεία στην παλιά Rare που όλοι γνωρίζαμε και μάθαμε από το πρώτο αφιέρωμα μέχρι αυτήν εδώ έτσι τη στιγμή του δεύτερου μέρους. Η Rare είναι πλέον μια άλλη εταιρεία. Αποτελείται από νέα πρόσωπα, από νέα αφεντικά και έχει και νέα σχέδια. Σχέδια που δεν έχουν σχέση με τους λόγους για τους οποίους την εξαγόρασε η Microsoft. Σχέδια που κινούνται σε νέα αχαρτογράφητα ύδατα, εκεί που μόνο ληστές και πειρατές αρμενίζουν. Το 2018 η Rare λαντσάρει ένα ολοκαίνουργιο IP, το Sea of Thieves. Ένα παιχνίδι ανοιχτού κόσμου, όπου οι παίχτες αναλαμβάνουν σε ένα action-adventure στυλ να κάνουν ομάδες πειρατών και να ξεχυθούν στα πέλαγα και τα νησιά και να συμπληρώσουν, να εκπληρώσουν, ας πούμε, διάφορα quests. Άλλο ένα παιχνίδι της Rare το οποίο είναι μέτριο προς κακό. Έχουμε προβλήματα στο gameplay, προβλήματα στους servers και η αλήθεια είναι ότι τα επόμενα 6 χρόνια που ακολουθούν από το 2018, η Rare έχει να αντιμετωπίσει πάρα πολλές προκλήσεις για το Sea of Thieves, ωστόσο δεν το βάζει κάτω, επιμένει σε αυτόν τον τίτλο και το στοίχημα της βγαίνει, φτάνοντας αυτή τη στιγμή το Sea of Thieves να είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του Game Pass, και όχι μόνο αυτό, έγινε και ένας από τους πρώτους τίτλους που διέθεσε το Xbox στο PlayStation. Το παιχνίδι έφτασε τα 40 εκατομμύρια μοναδικούς παίχτες, ενώ σε μηνιαία περίπου βάση έχουμε γύρω στα 3 εκατομμύρια παίχτες. Η νέα λοιπόν Rare, αυτή που αναδημιουργήθηκε μέσα από την εξαγορά της Microsoft, έχει αναλάβει πλέον αυτόν και μόνο το ρόλο. Να συνεχίζει την πορεία του Sea of Thieves στο Xbox Series X που είμαστε τώρα και πιθανότητα και στο επόμενο Xbox. Ωστόσο όμως η Microsoft παρέλαβε μια τεράστια κληρονομιά μέσα από αυτήν την εξαγορά, με πολύ μεγάλα ονόματα. Και μπορεί να μην έχουμε κάποια σχέδια αυτή τη στιγμή, ή τουλάχιστον που να γνωρίζουμε εμείς για τον Banjo-Kazooie, αλλά ένας νέος AAA τίτλος έρχεται στο Xbox Series X και αξίζει πραγματικά την προσοχή μας. Και αυτός δεν είναι άλλος από το θρυλικό Perfect Dark. I was wrong. Η Microsoft δίνει την εντύπωση ότι κάνει ένα εσωτερικό reset και παίρνει πλέον τους τίτλους της πάρα πολύ σοβαρά. Για να φτάσει ο τίτλος να είναι ένας AAA τίτλος αντάξιος του ονόματος του, στείλει το 2018 στη Santa Monica ένα νέο στούντιο, την Initiative. Η Initiative, παρέα με την Crystal Dynamics, θα αναλάβουν από το 2021 και μετά την ανάδειξη του Perfect Dark. Κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο, γιατί θα κληθούν να αναδημιουργήσουν το όλο concept από την αρχή, διατηρώντας αυτούσια όλα εκείνα τα συστατικά που έκαναν το Perfect Dark ένα τόσο ιστορικό παιχνίδι. Έτσι, μαθαίνουμε κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης του τίτλου πως έχουμε ανεπάλληλες επανεκκινήσεις για τον τίτλο. Και αυτό δικαιολογημένα θορυβεί τους οπαδούς του Xbox. Αλλά τελικά όλα γίνονται για καλό. Η Initiative θέλει να μας δώσει μια εμπειρία την οποία δεν έχουμε ξαναζήσει, δημιουργώντας τον απόλυτο Agent Fantasy τίτλο για το Xbox Series X. Και οι καρποί αυτών των προσπαθειών μας φανερώθηκαν στο τελευταίο showcase Microsoft, όπου ένα νέο Perfect Dark με άψογα γραφικά, νέες ιδέες, stealth, action αλλά και simulation gameplay στοιχεία έσκασε και πραγματικά έκανε τους οπαδούς του Xbox να περιμένουν ένα πραγματικό AAA Perfect Dark.
αντάξιο του ιστορικού Perfect Dark του 1964, κάνοντας το Perfect Dark του 360 να μοιάζει με ένα κακό όνειρο. Αν και εσύ όπως και εγώ αγάπησες τη Rare μέσα από τα 90s, ή αν δεν την ήξερες και έμαθες τώρα την ιστορία της, δεν χρειάζεται να είμαι προφήτης για να σου πω πως αν πετύχει το νέο Perfect Dark, πολύ σύντομα θα δούμε στο Xbox και το νέο Banjo-Kazooie. Κάνε ήδη subscribe αν δεν έχεις κάνει, γιατί το επόμενο αφιέρωμα θα είναι πραγματικά κάτι πρωτόγνωρο για τα gaming κανάλια στο ελληνικό YouTube. Καλή συνέχεια! Nostalgia somehow is frozen and doomed. Where is my 16-bit heartbeat? Where is, how is it lost? My kingdom of gold. I am a shadow of a god. I was from when I was resting in the throne of gold. A golden time has faded to black. A shadow now I am. My pixel heart has no bit. My nostalgia can make it a hit. I am what I am, a shadow from a god, golden age where I am, lost and fading black. Χαίρομαι που δεν έφυγες ακόμα, γιατί αφού έμεινες μέχρι το τέλος του βίντεο, αξίζει και αυτή η πληροφορία για εσένα. Τι απέγιναν άραγε οι αδερφοί Stampers? Μάθε λοιπόν ότι κάπου στο Nottingham επένδυσαν σε ένα νέο στούντιο, το Fortune Feast, το οποίο κάνει παιχνίδια για κινητά τηλέφωνα. Ναι, όσο και αν γκριτζάρεις με αυτό που ακούς. Έτσι λοιπόν επένδυσαν σε ένα παιχνίδι το οποίο λέγεται Croco Bongo και είναι κάτι σαν Donkey Kong Country, το οποίο χρησιμοποιεί μουσικό beat και είναι για κινητά τηλέφωνα και είναι αυτό το παιχνίδι. Και ίσως να μην έκανες και καλά που έμεινες για να το ακούσεις αυτό. Καλή συνέχεια. Where is my glorious past? Faded to money and split up.